Κοντά μας, ο Βαγγέλης Τριάντης. Βαγγέλη μου, καλησπέρα. Καλησπέρα, Πέτρο. Γιατί συμβαίνουν πράγματα τα οποία αφορούν την υπόθεση των Ντεμπών και θέλω, πρωτού πάμε στο ρεπορτάζ, γιατί έχουμε πολύ πλούσιο ρεπορτάζ, λίγο πριν πούμε στο στούντιο, καταρχάς πρέπει να πούμε ότι συνομίλησες. Έχουμε μια αποκλειστική συνέντευξη της κυρίας Καριστιανού σε ό,τι αφορά το θέμα το οποίο έχει ανακύψει, φίλες και φίλοι, με αυτή την συναυλία. Από ό,τι φαίνεται, έχουν χωριστεί άπαντες και άπασες σε δύο στρατόπεδα. Από τη μία η κυρία Καριστιανού και κάποια μέλη του συλλόγου τον οποίο έχει συστήσει και από την άλλη κάποιοι άλλοι γονείς. Αλλά Βαγγέλη και Θανάση, θέλω λίγο να μοιραστώ μαζί σας κάποιες σκέψεις, γιατί είναι πραγματικά πολύ λυπηρό όλο αυτό το οποίο συμβαίνει και υπό ποια έννοια το λέω. Εδώ πέρα έχουμε το μείζον. Ποιο είναι το μείζον? Το μείζον είναι τα 57 παιδιά τα οποία έχουν χάσει τη ζωή τους. Όχι μόνο παιδιά, νεαρά παιδιά, άνθρωποι. 57 άνθρωποι οι οποίοι έχασαν τη ζωή τους. Αυτό είναι το μείζον. Το μείζον είναι να δούμε τι ακριβώς συμβαίνει με τις έρευνες. Γίνονται έρευνες. Συνεχίζεται η ανάκριση. Την προηγούμενη εβδομάδα, Βαγγέλη, παρουσιάσαμε κάποια αιτήματα τα οποία έχουν κατατεθεί στον ανακριτή. Πρέπει να σας πω, φίλες και φίλοι, ότι αυτή τη στιγμή βρίσκεται σε εξέλιξη μια διπλή έρευνα. Είναι οι ανακριτικές αρχές οι οποίες διενεργούν την έρευνά τους ό,τι αφορά τις ακριβές συνθήκες αυτού του μοιραίου δυστυχήματος, το οποίο δυστυχώς μας τυχιώνει. Και απ' την άλλη είναι και η έρευνα την οποία κάνει η Ευρωπαϊκή Εισαγγελία. Θυμάστε, για αυτή τη διαβόητη, αυτή την περιβόητη Θανάση μου σύμβαση 717. Αυτή τη ληστρική σύμβαση, ληστρική την οποία κάποιοι υπέγραφαν. Ναι. Συνέχισε. Υλοποιήθηκε ποτέ. Είναι αυτό το οποίο έχουμε αναδείξει μέσω των εκπομπών. Όμως, τη στιγμή λοιπόν που συμβαίνουν, Ευαγγέλη μου, όλα αυτά, εδώ πέρα βλέπουμε ότι με αφορμή μια συναυλία η οποία διοργανώνεται και αναμένεται να γίνει ο Σονούπου στο Καλλιμάρμαρο με παρουσία εκλεκτών καλλιτεχνών, οι οποίοι αφιλοκερδώς πρέπει να πούμε ότι θα πάνε εκεί πέρα προκειμένου να τραγουδήσουν, έχει ξεσπάσει ένας εμφύλιος πόλεμος. Βλέπουμε 11 Δεκάτου, 11 Οκτωβρίου, σε λίγες μέρες από τώρα θα γίνει, θα πραγματοποιηθεί αυτή η συναυλία, παρουσία του Φίβου Δελβοριά. Θα είναι κοινή θνητίος ο Κράτης Μάλαμας, ο Θανάσης Παπακοσταντίνου και η Τάνια Τσανακλείδου. Ποιος και... την οργανώνει αυτή τη συναυλία? Ας τα πει ο Βαγγέλης τώρα. Η συναυλία αυτή έχει, η οποία ουσιαστικά έχει χωρίσει στα δύο του συγγενείς των θυμάτων, έχει οργανωθεί, όπως μας είπε και η κυρία Καριστιανού, με ένα συγκεκριμένο σκοπό. Ποιος την οργάνωσε? Έχει να κάνει, νομίζω, είναι από την πλευρά των συλλόγων. Είναι ο σύλλογος τον οποίο έχει ιδρύσει η κυρία Καριστιανού. Έτσι. Ο σύλλογος αυτός που έχει ιδρυθεί. Ναι, ο οποίος, εντάξει, συμμετέχουν οι συγγενείς όλων των θυμάτων ή μαζευτήκαμε δύο-τρεις παθόντες, βάλαμε και πέντε συγγενείς ο καθένας, φτιάξαμε ένα καταστατικό που απαιτεί ο νόμος 20 άτομα και λέμε έχουμε ένα σύλλογο τέτοιο. Είναι, νομίζω, η μεγάλη πλειοψηφία. Ευλογότερο. Ναι, είναι μεγάλη πλειοψηφία, νομίζω, των θανάσιμων των συγγενών των θυμάτων. Εντάξει, τώρα μιλάμε για 57 οικογένειες, ναι, τραυματίες, μιλάμε για τον δεκάδες. Τον ίδιο πόνο έχουν όλοι. Ακριβώς, δεν το συζητάμε τώρα. Και προφανώς δεν γίνεται και όλοι να έχουν και μια ευθεία και μια κοινή γραμμή σε ό,τι αφορά τη διαχείριση, τη νομική διαχείριση αυτής της τραγωδίας και την περαιτέρω και επικοινωνιακή διαχείριση. Λοιπόν, θα τα αναλύσουμε όλα. Έχουμε πολύ πλούσιο ρεπορτάζ, φίλες και φίλοι. Σας είπαμε ότι έχουμε και αποκλειστικές δηλώσεις. Συνέντευξη της κυρίας Καριστιανού. Λίγο πριν πούμε στο στούντιο, έχει μιλήσει η κυρία Καριστιανού στο Βαγγέλη τον Τριάντη. Είναι πολύ συγκεκριμένα πράγματα αυτά τα οποία λέει. Έχουμε όμως και την άλλη πλευρά, ως οφείλουμε για δεοντολογικούς λόγους, αλλά επαναλαμβάνω και σας λέω ότι εγώ θλίβομαι πραγματικά με αυτά τα οποία συμβαίνουν. Στεναχωριέμαι. Ανθρωπίνως στεναχωριέμαι. Μιλάμε για μια ανίποτη τραγωδία στην Ελλάδα. Μιλάμε για 57 συνανθρώπους μας, οι οποίοι δυστυχώς έφυγαν από τη ζωή. Μιλάμε για δικαστικές εξελίξεις και από την Ευρωπαϊκή Εισαγγελία, αλλά και από τους ανακριτές εκεί πέρα πάνω στη Λάρισα. Και με αφορμή μια συναυλία, η οποία θα γίνει σε λίγες μέρες, έχουν γίνει αυτά τα οποία έχουν συμβεί και αυτά τα οποία θα αποκαλύψουμε σήμερα. Πάμε λοιπόν να δούμε πρώτα απ' όλα πώς ξεκίνησε όλη αυτή η διχόνοια. Δεν υπάρχει τίποτα παράνομο και τίποτα κρυφό σε αυτό που κάνουμε. Είμαστε διάφανοι και ξεκάθαροι και έχουμε αποδείξει πόσο πολύ μας ενδιαφέρει να πετύχει ο αγώνας μας. Για το σάλο που έχει ξεσπάσει με αφορμή τη φιλανθρωπική συναυλία με τιμή εισιτηρίου 15 ευρώ στο Καλλιμάρμαρο στη μνήμη της τραγωδίας των Ντεμπών από τον σύλλογό της, απάντησε με ανάρτηση στο Facebook η Μαρία Καριστιανού. Ο σύλλογος δημιουργήθηκε από μια μικρή ομάδα συγγενών. Σίγουρα διπλάσιο αριθμό από αυτό που αναφέρει ο κύριος Πλακιάς. Ο Νίκος Πλακιάς, που έχασε στο δυστύχημα τις δίδυμες κόρες του και την ανιψιά του, προανήγγειλε νομικές διαδικασίες εάν γίνει η συναυλία και τόνισε ότι τα ονόματα των παιδιών του δεν θα γίνουν εισιτήρια των 15 ευρώ. Πολλοί συγγενείς των θυμάτων τάχθηκαν στο πλευρό του. Γνωρίζετε ότι όλες οι άλλες οι οικογένειες είμαστε αντίθετοι σε ό,τι έχει να κάνει με οικονομικά αντίτιμα. Χαιρετώ την κίνησή σας και ευχαριστώ που δεν μας ξεχνάτε.
Θα σας πω μόνο ακυρώστε την παρουσία σας εκεί, διότι θα ακολουθήσουν νομικές διαδικασίες και ασφαλιστικά μέτρα. Όποιος έχει οικονομική ανάγκη να χρησιμοποιήσει μόνο το όνομα του συγγενή του και όχι τον αριθμό 57 και πληθυντικό όπως π.χ. θυμάτων. Τα ονόματα των δικών μου παιδιών δεν θα γίνουν εισιτήρια των 15 ευρώ. Κάποτε θα κάνουμε αυτή τη συναυλία χωρίς οικονομικά αντίτιμα και με χιλιάδες κόσμο. Με δηλώσεις τους, τόσο ο Θανάσης Παπακοσταντίνου όσο και ο Φίβος Δελιβοριάς κάνουν γνωστό ότι θα πάρουν μέρος κανονικά στη συναυλία, στην οποία όλοι οι καλλιτέχνες συμμετέχουν αφιλοκερδώς. Έχω δώσει το λόγο μου στους συμπολίτες συγγενείς θυμάτων των Τεμπών, που ήρθαν σε επαφή μαζί μου εδώ και καιρό και μου ζήτησαν, τιμώντας με έτσι, να έχω συμμετοχή σε συναυλία για τη στήριξη του δύσκολου αγώνα τους για δικαιοσύνη. Ότι θα είμαι εκεί και θα τους στηρίξω, παρότι έχω απομακρυνθεί από τα συναυλιακά δρόμενα. Τους έχω απόλυτη εμπιστοσύνη, το γεγονός είναι πολύ φορτισμένο για να έχει κανείς αμφιβολίες και θα συνεχίζω να τους στηρίζω, είτε είναι όλοι μαζί, είτε μείνει έστω και μία μόνο οικογένεια. Είτε στο Καλλιμάρμαρο, είτε οπουδήποτε αλλού. Θανάσης Παπακοσταντίνου. Πηγαίνω στη συναυλία για τα Τέμπη χωρίς ούτε μία δεύτερη σκέψη. Πηγαίνω για να στηρίξω όσες οικογένειες αποφάσαν το δύσκολο και πολυέξοδο δρόμο της νομικής διεκδίκησης και εδώ και στην Ευρώπη. Αγόρασα μάλιστα και ο ίδιος ένα αριθμό εισιτήριων για να υποστηριχθεί ο σύλλογος, ο καθαρότερος δρόμος νομικά για να είναι όλα εντάξει και καθαρά. Με σεβασμό στις αντιρρήσεις από τις άλλες οικογένειες, είμαι ταυτόχρονα απολύτως σίγουρος πως αν η συναυλία βοηθήσει σε κάποια πιθανή δικαίωση, θα δικαιωθούν και εκείνοι, και όλη η μελλοντική κοινωνία που δικαιούται και ασφάλεια και λογοδοσία. Σε τελευταία ανάλυση λοιπόν, πηγαίνω στη συναυλία και για το δικό μου παιδί. Τα υπόλοιπα, εκεί. Φίβος Δελιβοριάς. Η Μαρία Καριστιανού ανέφερε ότι στόχος είναι τα έσοδα να κατευθυνθούν στα υπέρογκα δικαστικά έξοδα για τη δικαίωση των θυμάτων. Ως εκ τούτου, αποφασίσαμε να κάνουμε αυτή τη συναυλία για να μαζέψουμε τα χρήματα που χρειαζόμαστε για τους δικαστικούς αγώνες του εξωτερικού, στους οποίους, ως γνωστό, ο κύριος Πλακιάς δεν συμμετέχει. Παράλληλα, ευχαρίστησε τους καλλιτέχνες που αγκάλιασαν την προσπάθεια και περιμένουν να οργανωθεί η εκδήλωση, η οποία προσωρινά έχει μπλοκαριστεί από την Υπουργό Πολιτισμού. Εκείνη τη μέρα θέλαμε η φωνή μας να φτάσει μέχρι ψηλά. Ήταν μια μέρα αγάπης, μια μέρα σύμπνοιας και ομαδικότητας και συλλογικότητας, και είναι κρίμα που αυτό αμαυρώνεται από κάποιους ανθρώπους που έχουν βιώσει τον ίδιο πόνο. Λοιπόν, έτσι ξεκίνησαν όλα. Είναι τοποθετήσεις και καλλιτεχνών οι οποίοι θα δώσουν το παρόν. Θα το επαναλάβω για πολλωστή φορά σήμερα. Λυπάμαι και θλίβομαι. Όταν βλέπω αυτές τις καταστάσεις και όταν βλέπω συγγενείς οι οποίοι πραγματικά θρυνούν για τους δικούς τους ανθρώπους να συμπεριφέρονται έτσι ο ένας για τον άλλον, πραγματικά θλίβομαι. Εδώ πέρα θα έπρεπε, Θανάση μου, νομίζω να υπερτερήσει η Ομόνια, η Σύμπνοια. Όλοι το ίδιο επιθυμούμε για αυτά τα 57 παιδιά. Μισό λεπτό, Θανασάκο μου, μισό λεπτό, αγαπημένα μου φίλε. Είσαι και κούκλος σήμερα, αλλά άσε με να μιλήσω. Τώρα μου τα χάλασες. Πάμε παρακάτω. Λοιπόν, προέχει η Σύμπνοια, η Ομόνια. Όλοι μας αυτό ευχόμαστε για αυτά τα 57 παιδιά, να βρεθεί και να υπάρξει δικαίωση. Πρόσεξε τώρα. Πρόσεξε. 57 ανθρώπους. Πρόσεξε τώρα τι συμβαίνει. Υπάρχουν ορισμένοι, και από εκεί ουσιαστικά ξεκινάει το όλο πρόβλημα, όπως η κυρία Καριστιανού και κάποιοι άλλοι γονείς, οι οποίοι δεν εμπιστεύονται τις ελληνικές αρχές. Δικαίως, αδίκως, δεν το γνωρίζω. Εγώ, αν θέλατε την άποψή μου, θεωρώ ότι δικαίως δεν εμπιστεύονται στις ελληνικές αρχές με αυτά τα οποία έχουν δει τα μάτια μου τόσα χρόνια στο ρεπορτάζ. Και θέλω να είμαι ειλικρινής, φίλες και φίλοι μαζί σας. Αυτοί οι άνθρωποι λοιπόν έχουν καταφύγει και καταφεύγουν, και θα σας δώσω μια αποκλειστική είδηση ότι ήδη έχουν έρθει σε επαφή με πολύ γνωστά δικηγορικά γραφεία και στην Ελλάδα και στο εξωτερικό, προκειμένου να διεκδικήσουν το δίκαιο τους, το οποίο πιστεύουν ότι δεν θα το βρουν σε αυτή τη χώρα, στο εξωτερικό. Ξέρετε ποιο είναι το αίτημά τους, Βαγγέλη και Θανάση? Το αίτημά τους είναι ένα και είναι πάρα πολύ συγκεκριμένο. Να πληρώσουν για αυτή την τραγωδία, για αυτή την ανίποτη τραγωδία, τα πολιτικά πρόσωπα. Αυτό διεκδικεί η κυρία Καριστιανού και κάποια άλλη γονείς και κάποια μέλη του συλλόγου. Αυτό λοιπόν το οποίο δίνουμε τώρα ως αποκλειστική είδηση είναι ότι πληροφορούμε ότι στο εξωτερικό, ήδη και στην Ελλάδα, ήδη γίνονται δικαστικές κινήσεις, δικαστικές ενέργειες, οι οποίες είναι πάρα πολύ συγκεκριμένες, προκειμένου να προχωρήσει αυτή η υπόθεση, προκειμένου να πληρώσουν, όπως λένε και οι ίδιοι, τα πολιτικά πρόσωπα. Δεν μπορεί να διαφωνήσει κανένας σε αυτό. Και εγώ συντάσσομαι στην άποψή σου, και εγώ δεν θα είχα εμπιστοσύνη στις αρχές τις ελληνικές.
Βέβαια, συμμετέχει και η Ευρωπαϊκή Εισαγγελία για την περιβόητη σύμβαση. Δεν είναι και το θέμα όμως. Το θέμα είναι ότι αυτή τη στιγμή υπάρχει πόνος για αυτά τα 57 άτομα. Τον πόνο οι άνθρωποι τον διαχειρίζονται. Άλλοι βουβά, άλλοι μυρολογούν. Τώρα με τραγούδι δεν ξέρω κανένας να διαχειρίζει τον πόνο του. Από εκεί πέρα όμως θα έπρεπε να είναι μια γροθιά. Θα έπρεπε να καθίσουν κάτω να συζητήσουν τις παραπέρα κινήσεις. Στις δημοκρατίες που εδώ, μιας και ζούμε σε μια χώρα που λέμε ότι έχουμε δημοκρατία. Κατ' επίφαση. Κατ' επίφαση, τέλος πάντων, θα μπορούσαν και οι 57 να καθίσουν, να κουβεντιάσουν. Δεν ξέρω αν σε αυτό το σύλλογο που έγινε πόσοι συμμετέχουν. Γιατί εύκολο είναι, 20 άτομα μαζεύονται, καταθέτουν ένα καταστατικό και κάνουν ένα σύλλογο. Δεν ξέρω πόσοι συμμετέχουν. Καλό θα ήταν όμως αυτά να τα βρουν μεταξύ τους. Και δικαίως είπε προηγουμένως αυτός ο άμερος πατέρας, εγώ δεν θέλω το παιδί μου να γίνει αριθμός. Ούτε εγώ θα ήθελα το παιδί μου να γίνει αριθμός. Τιμώ και υπολείπτω με τους καλλιτέχνες που συμμετέχουν. Δεν είναι όμως ένα πολιτιστικό γεγονός αυτό το οποίο θα γίνει. Και φοβάμαι, βεβαίως απαιτούνται πολλά χρήματα για να καταφύγω στα ευρωπαϊκά δικαστήρια. Φοβάμαι, δεν ξέρω, μην καταλήξει εμπορικό γεγονός στην πορεία. Μήπως γι' αυτό ανησυχούν. Μήπως θα πρέπει να καθίσουν όλοι μαζί να κουβεντιάσουν. Τώρα μου το πας στο θέμα του αντιτίμου. Όχι το πάω, γιατί. Το θέμα του αντιτίμου. Πόσες χιλιάδες άτομα θα είναι. Θα είναι 30, 40, 30 20. Πόσο έχει το εισιτήριο. 15 ευρώ. Είναι 600.000 ευρώ. Είναι πολλά τα λεφτά, Άρη. Είναι και πολλά τα έξοδα. Είναι πολλά τα έξοδα, δεν διαφωνώ. Γι' αυτό θα πρέπει και οι 57 να καθίσουν να κουβεντιάσουν, να έχουν μια πλήρη διαφάνεια μεταξύ τους. Καταρχήν δεν εμπιστεύεται ο ένας τον άλλον. Αυτό είναι το χειρότερο. Εδώ η τακτική του διέρη και βασίλευε αυτή τη στιγμή. Ποιον ωφελεί. Ωφελεί αυτούς που ασχολούνται με το θέμα αυτό εδώ στην Ελλάδα, είτε το λένε η δικαιοσύνη, είτε δεν ξέρω ποιες άλλες αρχές. Μόνο αυτούς τους ανθρώπους δεν ωφελεί. Και πρέπει να πούμε, Βαγγέλη, δεν πρέπει να δικαιωθούν αυτά τα 57 άτομα. Οι 57 άνθρωποι. Γι' αυτό δεν παλεύουμε πρέπει. Όλοι, Θανάση μου. Αυτοί οι άνθρωποι λοιπόν θα πρέπει να βάλουν νερό στο κρασί τους και οι δύο πλευρές να καθίσουν κάτω, συμφωνώ να κουβεντιάσουν. Συμφωνώ απόλυτα. Γιατί εδώ βλέπουμε, ας πούμε, κάποιοι δεν εμφανίζονται πουθενά. Κάποιοι είναι κάθε μέρα κάπου. Δεν νομίζω ότι πονάει κάποιος περισσότερο από κάποιον άλλον. Βεβαίως ο πόνος, είπαμε, τον διαχειρίζεται ο καθένας με τον δικό του τρόπο. Λοιπόν. Αλλά υπάρχουν και κάποια όρια, λοιπόν, Πέτρο. Πάμε να δώσουμε τώρα τροφή για περαιτέρω σκέψη, να μεταβολήσουμε αυτά τα οποία συμβαίνουν, φίλες και φίλοι. Είναι πραγματικά θλιβερό. Το λέω για πολλωστή φορά. Έχουμε συνομιλήσει με τον κύριο Λεωνίδα Κούμπουρα, ο οποίος είναι ο δικηγόρος του κύριου Πλακιά. Τον θέλαμε ζωντανά λόγω επαγγελματικών υποχρεώσεων. Ο άνθρωπος αυτός, ο δικηγόρος, δεν μπορεί να παρέμβει στην εκπομπή μας. Πάμε να ακούσουμε όμως το τι ακριβώς μας έχει δηλώσει και ποια είναι η δική του η θέση. Οι συγγενείς των θυμάτων πιστεύουν ακράδαντα ότι πρέπει να γίνει αυτή η συναυλία, όπως και να γίνουν άλλες ενέργειες. Δεν έχουν αντίρρηση με τη διεξαγωγή της συναυλίας, δηλαδή. Πλην όμως, η συναυλία δεν πρέπει να έχει αντίτιμο το οποίο θα διατεθεί για διαφανείς σκοπούς. Στην αφίσα της συναυλίας αναφέρεται ότι η συναυλία γίνεται προς τιμήν και εις μνήμη των νεκρών θυμάτων των Τεμπών και των Πληγέντων. Αποκρίθηκε δηλαδή το εξής, ότι η συναυλία γίνεται προκειμένου να συγκεντρωθούν χρήματα για να γίνουν νομικές ενέργειες αορίστως στο εξωτερικό. Και πρέπει να γίνει γνωστό στον κόσμο ότι αδειοδοτήθηκε από την ΕΟΕ, από την Ελληνική Ολυμπιακή Επιτροπή, με τον όρο ότι, και με την πρόθεση ότι τα χρήματα τυχόν τα οποία θα συγκεντρωθούν θα διατεθούν για την ανακούφιση όλων των πληγέντων. Όχι δηλαδή να τα καρποθούν οι ίδιοι. Και επίσης είναι έολο και το επιχείρημα ότι θέλουν να στραφούν στα ευρωπαϊκά δικαστήρια. Διότι όλοι οι νομικοί γνωρίζουν, για να μπορέσεις να στραφείς στα ευρωπαϊκά δικαστήρια και να αψιώσεις το οτιδήποτε, θα πρέπει να έχεις εξαντλήσει τα εγχώρια νομικά μέσα. Θεωρείτε ότι εξαπατήθηκε η ελληνική πολιτεία και έδωσε την άδεια να γίνει συναυλία? Θεωρώ ότι οπωσδήποτε υπήρξε εκεί κάποια παραπληροφόρηση. Δεν ξέρω αν εξαπατήθηκε ακριβώς. Δεν γνωρίζω δηλαδή τα αιτήματα του συλλόγου, δεν έχω εικόνα. Και εμείς έχουμε κάνει τις ενέργειες που πρέπει να κάνουμε. Δηλαδή έχουμε ενημερώσει και το Υπουργείο Πολιτισμού, ώστε να μεταρρυθμιστεί αυτή η απόφαση, να μην δοθεί άδεια διεξαγωγή συναυλίας με αντίτιμο, να δοθεί άδεια για διεξαγωγή συναυλίας, αλλά χωρίς αντίτιμο. Όπως οι καλλιτέχνες θέλουν να συνεισφέρουν και προσφέρονται να τραγουδήσουν αφιλοκερδώς, έτσι λοιπόν και οι θεατές θα μπορούσαν να συμμετάσχουν αφιλοκερδώς για να τιμήσουν τη μνήμη των παιδιών αποκλειστικά. Όχι όμως για κρυμμένους σκοπούς
τους οποίους αναγκάζεται η κυρία Καριστιανού να αποκαλύψει κατόπιν παρέμβασης του κυρίου Πλακιά. Αναγκάστηκε ο κύριος Πλακιάς να κάνει μια παρέμβαση και συνεχεία διευκρίνηση η κυρία Καριστιανού. Αυτά είναι ανεπίτρεπτα πράγματα. Δεν έχει χάσει μόνο η κυρία Καριστιανού το παιδί της. Υπάρχουν και άλλες οικογένειες που έχουν χάσει τα παιδιά τους. Έχουν πέσει όλοι από τα σύννεφα. Λοιπόν, τι συγκρατούμε από αυτά τα οποία μας είπε ο κύριος Κούμπερας και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ, ότι ήδη έχει κατατεθεί αίτημα στο Υπουργείο Πολιτισμού προκειμένου να ανακληθεί όλο αυτό το πράγμα. Συγκρατούμε και κάτι άλλο. Πρόσεξε. Και να γίνει η συναυλία αφιλόκερδος, χωρίς να χρειαστεί ο κάθε ένας ενδιαφερόμενος να συνεισφέρει 15 ευρώ. Συμφωνώ, συγκρατούμε και κάτι άλλο. Τι? Για να φτάσει μια υπόθεση στα Ευρωπαϊκά Δικαστήρια, θα πρέπει να εξαντληθούν τα 11 μέσα στη χώρα μας. Δεν μπορεί να πάμε απευθείας εκεί. Γιατί μου το κάνεις αυτό, Θανάση? Στο κάνω γιατί έτσι είναι. Γιατί μου το κάνεις αυτό, Θανάση? Αφού έχω ρεπορτάζ, έχω πληροφορίες. Τα είπα πριν. Ήδη υπάρχουν, έχουν γίνει. Γίνονται εργασίες με δικηγορικά γραφεία. Όχι, δεν μου το χαλάς. Δεν μου το χαλάς. Αλλά ήδη γίνονται εργασίες και συνεργασίες με δικηγορικά γραφεία στην Ελλάδα και το εξωτερικό. Γιατί σου είπα ότι. Θανάση, άκουσα να δεις. Πιστεύεις εσύ ποτέ ότι στην Ελλάδα θα καθίσει το εδόλιο πολιτικό πρόσωπο, το οποίο ενδεχομένως να ευθύνεται για αυτήν την εγώ ζω για αυτή τη μέρα. Προσπαθούν να ανατρέψουν όλη την κατάσταση κάποιο... μέσω της Ευρωπαϊκής στην Ελλάδα, ποδού. Αυτό σου λέω. Πολιτικά πρόσωπα να κάθεται στο εδόλιο ήταν μόνο το, να λύσει το μνήμη σε εποχή του 89. Δεν ξαναδάμε. Είδαμε και τον Τζουρατζόπουλο και τον Παπαντονίου και αυτούς. Υπήρξε και παρέμβαση χθες από την Κοβέση στο Euroactive που είπε πάλι για τον νόμο περί ευθύνης υπουργών. Αυτό προσπαθούν να ανατρέψουν, παιδιά. Σας το λέω, δηλαδή προσπαθώ να σας το πω εύσχημα. Γι' αυτό γίνονται ενέργειες σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Θα έχουμε εξελίξεις, ακούστε με. Δεν σας έχω πει ποτέ κάτι να μην πέφτω μέσα. Λοιπόν, Βαγγέλη, επειδή έχεις κάνει μια τηλεφωνική 13 λεπτά με την κυρία Καριστιανού, δεν έχουμε προλάβει για ευνόητους λόγους να συμπεριλάβουμε όλα σε αυτό το οποίο θα δουν τώρα οι τηλεθεατές. Πες μας δύο πραγματάκια τα οποία δεν πρόλαβες να συμπεριλάβεις στο βίντεο. Ναι, ουσιαστικά. Σου έκαναν αίσθηση. Αυτό που με έκανε εντύπωση είναι ότι η κυρία Καριστιανού ουσιαστικά αυτό που λέει είναι ότι έχουμε ξεκαθαρίσει ότι υπάρχουν δύο γραμμές μεταξύ των συγγενών των θυμάτων. Η μία είναι η πλευρά της κυρίας Καριστιανού και διαφόρων άλλων συγγενών, οι οποίοι πιστεύουν, δεν έχουν καμία εμπιστοσύνη στους ελληνικούς θεσμούς, στην ελληνική δικαιοσύνη και θέλουν να κινηθούν σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Και όπως είπες πολύ σωστά και σε αποκλειστικό ρεπορτάζ, έχουν πάει σε δικηγορικά γραφεία και διάφορα λεξιδικευμένα γραφεία που θα χρειαστούν και χρειάζονται, λέει, χρήματα. Και γι' αυτό κάνουμε. Γι' αυτό ένας από τους λόγους που γίνεται η συναυλία είναι και αυτός. Δεν είναι ο μοναδικός, είναι να τιμήσουμε τη μνήμη των θυμάτων, είναι να μην αφήσουμε τα Τέμπη να ξεχαστούν, είναι και αυτό. Κάτι άλλο το οποίο να σου κάνει εντύπωση? Δεύτερο και σημαντικό είναι, μίλησε για ακόμη μια φορά για το κράτος δικαίου. Ναι. Έτσι. Και από εκεί και πέρα τα υπόλοιπα θα τα ακούσετε, τα λέει, μιλάει προσωπικά η ιστορία. Είναι λίγο φαϊνότερο το κράτος δικαίου στην Ελλάδα, γίνει σωτήρι. Δεν είναι μόνο για αυτό το θέμα. Στα λόγια μου τώρα. Όχι, δεν είναι μόνο για αυτό το θέμα. Στα λόγια μου έρχεσαι τώρα. Η ανατροπή γίνεται από τον λαό. Τώρα. Και την ανατροπή ο λαός την κάνει με την ψήφο του. Να πάνε στην κάλπη μεθαύριο λοιπόν, να ανατρέψουν όλα αυτά τα πράγματα. Ναι, είδαμε και άστα, Θανάση. Να τα ανατρέψουν. Είπαμε, είσαι Πασόκ και εγώ έχω ψηφίσει πολλάκι Πασόκ. Αλλά εντάξει, άστα τώρα αυτά. Δεν το άστα κρύβω. Τώρα αυτά. Άστα τώρα. Μην πιάσουμε αυτή την κουβέντα γιατί. Α, μην αρχίσω. Λοιπόν.